Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε θα μάθετε με ποιον τρόπο μπορείτε να κατασκευάσετε στο περιβάλλον του λογισμικού Sketchpad το πλάγιο παραλληλόγραμμο που προτείνεται στο βιβλίο της γλώσσας της 5ης Δημοτικού και πιο συγκεκριμένα στη σελίδα 18 της 13ης ενότητας του βιβλίου. Το παραλληλόγραμμο έχει δεδομένα στοιχεία τα εξής: πλευρά ΑΒ 4 εκατοστών, πλευρά ΑΔ 3 εκατοστών και γωνία Α 70 μοιρών. Για να ξεκινήσουμε θα ανοίξουμε το λογισμικό Sketchpad από την επιφάνεια εργασίας κάνοντας ένα διπλό κλικ στο εικονίδιο του λογισμικού. Κλείνουμε το πρώτο παράθυρο πατώντας OK. Μεγιστοποιούμε το μεγάλο εξωτερικό παράθυρο και το μικρότερο εσωτερικό, το οποίο θα αποτελέσει και την επιφάνεια εργασίας πάνω στην οποία θα δημιουργήσουμε το παραλληλόγραμμό μας. Αρχικά και σύμφωνα με τις οδηγίες του σχολικού εγχειριδίου θα κατασκευάσουμε το ευθύγραμμο τμήμα ΑΒ. Για να το κάνουμε αυτό, επιλέγουμε από την εργαλειοθήκη του λογισμικού το εργαλείο σημείων και τοποθετούμε ένα σημείο στο κέντρο περίπου της επιφάνειας εργασίας. Μετά επιλέγουμε από το μενού μετασχηματισμός και από το αναπτυσσόμενο μενού που ανοίγει μεταφορά. Στο πινακάκι θα αλλάξουμε τις τιμές ως εξής: σταθερή απόσταση θα βάλουμε τη ζητούμενη σταθερή απόσταση 4 εκατοστά και σταθερή γωνία θα βάλουμε 0 μοίρες. Θα πατήσουμε μεταφορά και βλέπουμε έχουμε ένα δεύτερο σημείο στην επιφάνεια εργασίας μας, το οποίο απέχει από το πρώτο 4 εκατοστά. Για να φτιάξουμε το ευθύγραμμο τμήμα, από την εργαλειοθήκη θα πάρουμε το εργαλείο βέλους επιλογής, θα κλικάρουμε και στο πρώτο σημείο έτσι ώστε να έχουμε επιλεγμένα και τα δύο σημεία, φαίνεται αυτό επειδή είναι έντονα, και από το μενού θα επιλέξουμε κατασκευή τμήματος. Τώρα θα πρέπει να ονομάσουμε το ευθύγραμμο τμήμα ΑΒ. Από την εργαλειοθήκη επιλέγουμε το εργαλείο με το σύμβολο Α, κάνουμε ένα κλικ στο πρώτο σημείο, παίρνει την ονομασία Α, κατόπιν πάμε στο δεύτερο σημείο και βλέπουμε ότι παίρνει την ονομασία Α τόνος, ενώ εμείς θα πρέπει να του δώσουμε την ονομασία Β. Κάνουμε διπλό κλικ στο σημείο και στην ετικέτα αντικαθιστούμε το Α τόνος με Β και πατούμε OK. Επόμενο βήμα είναι να κατασκευάσουμε στο σημείο Α γωνία 70 μοιρών. Για να το καταφέρουμε αυτό, από την εργαλειοθήκη επιλέγουμε το βέλος επιλογής, επιλέγουμε το σημείο Β και επιλέγουμε το ευθύγραμμο τμήμα ΑΒ και το σημείο Α. Κάνουμε ένα διπλό κλικ στο σημείο Α και βλέπουμε κάποιους ομόκεντρους κύκλους. Αφού τους δούμε, πηγαίνουμε στο μενού μετασχηματισμός, επιλέγουμε περιστροφή και στη σταθερή γωνία αλλάζουμε την τιμή σε 70 μοίρες. Πατάμε περιστροφή και έχουμε έτοιμη τη γωνία Α 70 μοιρών. Τώρα θέλουμε να κατασκευάσουμε πλευρά ΑΔ, η οποία θα έχει μήκος 3 εκατοστών. Για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει με το βέλος επιλογής να αποεπιλέξουμε το ευθύγραμμο τμήμα, να κρατήσουμε επιλεγμένο μόνο το σημείο Α και να επαναλάβουμε τη διαδικασία που κάναμε στην αρχή με τα σημεία Α και Β. Από το μενού επιλέγουμε μετασχηματισμός
μεταφορά και στο πίνακα που εμφανίζεται γράφουμε σταθερή απόσταση 3 εκατοστά και σταθερή γωνία 70 μοίρες. Πατάμε μεταφορά και έχουμε το καινούριο σημείο πάνω στον άξονα, μόνο που θα πρέπει αυτό το σημείο να το ονοματίσουμε ως σημείο Δ. Θα ακολουθήσουμε πάλι τη γνωστή διαδικασία, θα επιλέξουμε το εργαλείο με το σύμβολο Α, θα κάνουμε διπλό κλικ πάνω στο σημείο και στην ετικέτα του θα αντικαταστήσουμε το α τόνος με το γράμμα Δ. Πατάμε OK και έχουμε το σημείο Δ στην οθόνη μας. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε ένα ευθύγραμμο τμήμα ΑΒ 4 εκατοστών, ένα ευθύγραμμο τμήμα ΑΔ 3 εκατοστών και μία γωνία 70 μοιρών. Θα κλείσουμε το παραλληλόγραμμό μας φέρνοντας μία ευθεία παράλληλη της ΑΒ, η οποία θα περνάει από το σημείο Δ, και μία ευθεία παράλληλη της ΔΑ, η οποία θα περνάει από το σημείο Β. Αυτό θα το κάνουμε ως εξής. Επιλέγουμε το ευθύγραμμο τμήμα ΑΒ με το εργαλείο επιλογής και το σημείο Δ και από το μενού επιλέγουμε κατασκευή παράλληλης ευθείας. Κατόπιν επιλέγουμε το ευθύγραμμο τμήμα, επιλέγουμε την ευθεία και επιλέγουμε το ευθύγραμμο τμήμα ΑΔ και το σημείο Β και πάλι από το μενού κατασκευή παράλληλης ευθείας. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε κλειστό το παραλληλόγραμμό μας. Το μόνο που λείπει είναι να τοποθετήσουμε ένα σημείο πάνω στην τομή των δύο ευθειών. Γι' αυτό το λόγο επιλέγουμε τις δύο ευθείες με το εργαλείο επιλογής και από το μενού κατασκευή τομής. Έχουμε λοιπόν και το τέταρτο σημείο, το οποίο θα το ονοματοδοτήσουμε με τη γνωστή μας τεχνική, εργαλείο κειμένου, διπλό κλικ πάνω στο σημείο και το ονομάζουμε σημείο Γ. OK. Θα ολοκληρώσουμε την εργασία σβήνοντας τα τμήματα και τις ευθείες που δεν χρειαζόμαστε. Για να το καταφέρουμε αυτό, με το εργαλείο επιλογής, αφού επιλέξουμε το σημείο Γ το οποίο χρειαζόμαστε, επιλέγουμε τις ευθείες και από το μενού προβολή, απόκρυψη ευθύγραμμων αντικειμένων. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε το ευθύγραμμο τμήμα ΑΒ και τα υπόλοιπα σημεία, τα οποία κλείνοντάς τα θα δημιουργήσουμε το παραλληλόγραμμό μας. Επιλέγουμε λοιπόν αναζεύγει τα σημεία και από το μενού κατασκευή τμήματος. Κατόπιν το ζεύγος ΔΓ, κατασκευή τμήματος και το τελευταίο ζεύγος ΓΒ, κατασκευή τμήματος. Το παραλληλόγραμμό μας ΑΒ, ΓΔ με δεδομένα τα στοιχεία του σχολικού εγχειριδίου είναι έτοιμο.